Εντάξει, είχαμε μια σφοδρή αντιπαράσταση μεταξύ των πολιτικών αρχηγών. Εκτόξευση απειλών περί αναζήτησης ευθυνών, ενδεχομένως και ποινικών ευθυνών και από τις δύο πλευρές, και από τον κύριο Τσίπρα και από τον κύριο Σαμαρά. Η πρόταση υπερψηφίστηκε. Τώρα, αν κάποιος έγινε σοφότερος ή έμαθε παραπάνω, αυτό είναι στον καθένα. Ναι. Δεν μου λες, υπάρχει μία ρύθμιση, την οποία θα πρέπει να πούμε, ότι επιτρέπεται ο βουλευτής κατά τη διάρκεια της συνεδρίασης να κοιμάται για 5 λεπτά. Είναι αλήθεια? Δεν είναι Πρωταπριλιά, Γιώργο? Δες το, να, κοίτα. Ορίστε, έχουμε έναν ο οποίος έχει πέσει στο έδρανο και κοιμάται. Κανονικά. Ο άλλος δίπλα του είναι βάρδια για να τον εξυπνήσει άμα πρέπει να χειροκροτήσει. Που έχει πιο πολύ τάκτο όμως. Υπάρχει και μια άλλη, να τη βλέπετε, την κυρία έχει γύρει πίσω. Εάν, εντωμεταξύ, αν της πείτε κοιμόσαστε, θα σου πει όχι, γαργάρα έκανα. Και στην προηγούμενη φωτογραφία και ο μπροστά είχε γύρει. Η κυρία λοιπόν η οποία κοιμάται και ο κύριος, όπως ήταν, ο οποίος έγειρε. Ο ένας έγειρε μπροστά. Μπροστά όμως τον βλέπεις, έχει κλειστά τα μάτια. Έχει γύρει λιγάκι. Αυτό είναι μαγιά. Είναι το πονηρό αυτό. Είναι μαγιά. Ενώ η κυρία. Η συζήτηση ξεκίνησε με καθυστέρηση. Τράβηξε, πήγε πάρα πολύ αργά το βράδυ. Είναι και ανάγκη. Δηλαδή, δουλειά του είναι όμως. Δεν μπορούν να κοιμούνται μέσα στα έδρανα. Τότε δεν κοιμόμαστε κι εμείς εδώ πέρα. Είμαστε από τις 5 ώρα το πρωί. Δεν λέω κάτι τέτοιο. Πρέπει να ντρέπεσαι τώρα. Γιατί? Πρέπει να ντρέπεσαι. Δεν είναι δουλειά τους. Αυτοί δουλεύουν από το πρωί μέχρι το βράδυ. Για σένα δουλεύουν. Ναι. Και δουλεύουν δεν θέλω να μου λείπει. Για σένα δουλεύουν. Να μου λείπει το βύσιμο. Και αυτό που η κυρία Κωνσταντοπούλου ότι πίνουνε στο κηλικείο της Βουλής. Γιατί είπε. Τώρα, ναι. Τι έγινε πάνω σε αυτό, Όλγα μου, για πες. Καταρχάς υπήρχε μια αντιπαράθεση γιατί ξεκίνησε πολύ αργά η Επιτροπή, γιατί η κυρία Κωνσταντοπούλου ήθελε να μεταδοθεί η συνεδρίαση της Επιτροπής για το λογιστικό χρέος, στην οποία η ίδια είναι πρόεδρος. Έχουν και κόντρες για το πρόγραμμα το τηλεοπτικό. Συγγνώμη. Έχουν λέω και κόντρες για το πρόγραμμα το τηλεοπτικό. Ναι, και έχετε μαρτυρία, υπήρχαν φωνές. Κάποια στιγμή είπε και ο κύριος Κεγκέρο ότι έχουμε αργήσει πάρα πολύ. Και η κυρία Κωνσταντοπούλου είπε ότι θα εξετάσει τι δίνουν στο καφενείο, τι προσφέρουν στο κηλικείο της Βουλής τέτοια ώρα. Εμείς λέμε ότι δεν κάνει να πίνουν αλκοόλ, γιατί παίρνουν αποφάσεις. Πάντως για το θέμα, Όλγα, για το θέμα, είσαστε παιδιά, για το θέμα, νέα παιδιά και για το θέμα της μετάδοσης του προγράμματος από το κανάλι της Βουλής, παλαιότερα είχε τα αποσπάσματα τα οποία μεταδιδόντουσαν και γινόταν μάχη να μην ανέβει ο άλλος να μιλήσει στα έδρανα την ώρα που είχε τη λάμψη του φόσκων. Γιατί όλοι οι τηλεθέαση γιατί φεύγανε όλοι από το οτιδήποτε άλλο για να δούνε τον. Τώρα γίνεται μάχη με την τηλεθέαση της Βουλής. Τώρα έχει γίνει λάμψη Τώρα ακόμα και οι επιτροπές μεταδίδονται απευθείας. Ζωντανά. Ενώ παλιότερα δεν είχαμε αυτό το βράδυ. Έχουμε και ωραίο μενού, το έχουμε δει εδώ πέρα. Ναι, έχεις φάει στο κηλικείο της Βουλής που έχει ωραίο φαγητό. Ναι, αρκετές φορές. Έχει ωραία στα κομμακαρονάδα να τη φας. Τελευταία έχει πολύ ωραίο μενού. Να, ορίστε, για πες το μενού. Έχει ωραίες σαλάτες με σολομό. Το χθεσινό μενού. Πρασόριζο, σολομός χάρας, φασόλια με κόκκινο λάχανο. Ό,τι τρώει ο μέσος Έλληνας πολίτης. Στα κομμακαρονάδα. Πένες με σολομό. Τις σαλάτες να πας παρακαλώ. Θα σας πάω στις γκουρμέ, έτσι. Ρόγα παρμεζάνα κοτόπουλο, τον σαλάτα. Ανάμεικτη σαλάτα με πορτοκάλι, ξηρούς καρπούς, ψητό μανούρι και σως ροδιού. Ανάμεικτη σαλάτα. Με σολομό, φύκια, σουσάμι και βινεγκρέτα από σόφια. Είναι ό,τι τρώει ο ελληνικός λαός. Μόνο ο ελληνικός λαός τρώει τα φύκια και δεν βάζει τα υπόλοιπα. Όλγα, έχει δίκιο ότι για τις τιμές. Για 6,5 ευρώ μιλάμε, δεν τρως έξω τώρα. Ναι, είναι επιχορηγούμενες. Από σένα, κατάλαβες. Οι τιμές είναι χαμηλότερες έτσι, αλλήμωνο. Είναι επιχορηγούμενες από το ελληνικό δημόσιο. Για ποιο λόγο είναι χαμηλότερες, γιατί κάποιος τους επιχορηγεί. Αυτά βλέπει ο κόσμος. Πάντως φροντίζουν για τη σιλουέτα τους, είναι όλα ένα και ένα αυτά. Όχι, και ο άλλος σου λέει τώρα με σχέση πάρα πολύ. Βουλευτής είμαι, τι θες να φάω? Θα πηγαίνω να τρώω στη Βουλή εγώ κάθε μεσημέρι. Τι θες να φάω? Έχει φασολιά, αλλά έχει με κόκκινο λάχανο. Με κόκκινο λάχανο. Ναι. Γκουρμεδιά. Ναι. Λοιπόν, καλή όρεξη, Όλγα. Καλημέρα. Καλά.